Το θέμα του άκρως ενδιαφέρον, μνημονιακή υποδούλωση της Ελλάδος, συνταγματικό πραξικόπημα και νόμιμα μέτρα προστασίας του λαού. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα της Εκκλησίας, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι δικαστέ, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. Όπως γνωρίζετε, από τον Απρίλιο του 2010 μέχρι σήμερα, μαστίζει την χώρα και τον καθένα από εμάς ένας αληθινός κατακλυσμός φορολογικών και δημοσιονομικών μέτρων με αισθητές στις συνέπειές τους στην καθημερινότητά μας. Συνοψίζοντας, θα μπορούσαμε μεταξύ των άλλων να επισημάνουμε τα εξής μέτρα. Την ασυγκράτητη μείωση όλων των μισθών, συντάξεων και επιδομάτων, την περικοπή του 13ου και 14ου μισθού, την απόλυση και αναγκαστική επαιτία δεκάδων χιλιάδων δημοσίων υπαλλήλων, την επιβολή νέων δυσβαστάκτων αμέσων φόρων, όπως το δίθεν τέλος ακινήτων. Τα μέτρα αυτά εισήχθησαν δυνάμει του νόμου 2845 του 2010, ο οποίος φέρει τον τίτλο «Μέτρα για την εφαρμογή του μηχανισμού στηρίξεως της ελληνικής οικονομίας από τα κράτη-μέλη της ζώνης του ευρώ και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο». Για την εφαρμογή του μηχανισμού στηρίξεως καταρτίστηκε σύμφωνα με το συγκεκριμένο νόμο από το Υπουργείο Οικονομικών με τη συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τραπέζης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου σχέδιο προγράμματος ήδη το Μνημόνιο Οικονομικής και Χρηματοπιστωτικής Πολιτικής και Μνημόνιο Συνεννοήσεως στις συγκεκριμένες προϋποθέσεις της οικονομικής πολιτικής, το οποίο με επιστολές του Υπουργού Οικονομικών και του Διοικητού της Τραπέζης της Ελλάδος διαβιβάστη αφενός προς τον Πρόεδρο του Συμβουλίου των Υπουργών Οικονομικών της Ευρωζώνης, την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και αφετέρου προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τέλος, με τον ίδιο νόμο, παρεσχέδει στον Υπουργό Οικονομικών η εξουσιοδότηση, την οποία περιέγραψε προηγουμένως ο κύριος Καζάκης, να εκπροσωπεί το ελληνικό δημόσιο και να υπογράφει κάθε μνημόνιο συνεργασίας, συμφωνία ή σύμβαση δανεισμού, διμερή ή πολυμερή, με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, τα κράτη-μέλη της ζώνης του ευρώ, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, προκειμένου να εφαρμοστεί το πρόγραμμα. Τα μνημόνια και οι συμβάσεις αυτές έπρεπε σύμφωνα με τον νόμο, αυτό το συγκεκριμένο νόμο, αλλά και σύμφωνα με το Σύνταγμα, να εισάγονται στην Βουλή προς κύρωση. Τόσο η μέσω του άλλου νόμου ρύθμιση των ζητημάτων σχετικά με τα εργασιακά, μισθολογικά, συνταξιωτικά, φορολογικά και περιουσιακά εν γέννη ατομικά δικαιώματα, όσο και η ίδια η διαδικασία της εν λόγω εισαγωγής και εφαρμογής των μέτρων του μνημονίου, και μάλιστα από κυβέρνηση η οποία ήδη δεν έχει προκύψει από ελεύθερες εκλογές, πάσχουν από πλήρη αντισυνταγματικότητα. Συγκεκριμένα, το Μνημόνιο Συνεργασίας, το οποίο αποτελεί μια διεθνή σύμβαση, δεν ήρθε προς κύρωση από την Βουλή σύμφωνα με τους ορισμούς του ιδίου του νόμου, του συγκεκριμένου νόμου, αλλά και όπως ακριβώς προβλέπει η διάταξη της παραγράφου 1 του άρθρου 28 του Συντάγματος. Βεβαίως, δεν θα μπορούσε νομίμως να έρθει προς κύρωση, γιατί οι επόμενες παράγραφοι 2 και 3 του άρθρου 28 του Συντάγματος ορίζουν επιλέξει τα εξής. Η παράγραφος 2 λέει το εξής. Για να εξυπηρετηθεί σπουδαίων εθνικών συμφέρον και να προαχθεί η συνεργασία με άλλα κράτη, μπορεί να γνωριστούν με συνθήκη ή συμφωνία σε όργανα διεθνών οργανισμών αρμοδιότητες που προβλέπονται από το Σύνταγμα. Για την ψήφιση νόμου που κυρώνει αυτή τη συνθήκη ή συμφωνία, απαιτείται την πλειοψηφία των 2/5 του όγκου αριθμού των βουλευτών. Και η παράγραφος 3 ορίζει ότι η Ελλάδα προβαίνει ελεύθερα με νόμο που ψηφίζεται από την απόλυτη πλειοψηφία του όγκου αριθμού των βουλευτών σε περιορισμούς ως προς την άσκηση της εθνικής κυριαρχίας της, εφόσον αυτό υπαγορεύεται από σπουδαίο εθνικό συμφέρον, δεν θίγει όμως τα δικαιώματα του ανθρώπου και τις βάσεις του δημοκρατικού πολιτεύματος και γίνεται με βάση τις αρχές της ισότητας και με τον όρο της αμοιβαιότητας. Άρα, με δεδομένο αυτό το μνημόνιο, βάλει κυρίως κατά του ατομικού δικαιώματος της περιουσίας των Ελλήνων πολιτών, που κατοχυρώνεται στο Σύνταγμα, καθώς και στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και τη Συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, η διατάξη των παραγράφων 2 και 3 του άρθρου 28 του Συντάγματος θέτουν ένα πολύ συγκεκριμένο συνταγματικό πλαίσιο, εντός του οποίου και μόνο θα είναι δύνατο να κυρωθεί το μνημόνιο από τον ελληνικό λαό
από εσάς δηλαδή, διαμέσου των αντιπροσώπων σας. Καταρχάς, σε ό,τι αφορά τα εργασιακά, μισθολογικά, συνταξιοδοτικά, φορολογικά και περιουσιακά ζητήματα που ρυθμίζει ο νόμος, ο οποίος περιγράφει τα μέτρα του μνημονίου, αυτά αποτελούν περιουσιακά κεκτημένα σύμφωνα με την διεθνή νομοθεσία και τα ατομικά δικαιώματα και την νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Τα εν λόγω περιουσιακά κεκτημένα θα έπρεπε να παραμένουν σύμφωνα με το Σύνταγμα και την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία εντελώς άθικτα. Όμως, ο διαμέσου του μνημονίου περιορισμός των περιουσιακών δικαιωμάτων ολοκλήρου του ελληνικού λαού συνετελέστη με παραχώρηση εθνικής κυριαρχίας στην λεγόμενη Τρόικα των λεγόμενων δανειστών. Η εν λόγω παραχώρηση της εθνικής κυριαρχίας και η ελεύθερη επιβολή και έξωθεν παρακολούθηση της εφαρμογής των μέτρων, παραβιάζοντας αμέσως την παράγραφο 2 του άρθρου 28 του Συντάγματος, έθιξε τα ατομικά δικαιώματα των Ελλήνων και μη τα περιουσιακά, αλλά και το ατομικό δικαίωμα προστασίας της αξίας του ανθρώπου, το οποίο κατοχυρώνεται στο άρθρο 2 του Συντάγματος, καθώς συνοδεύτηκε από την εξαθλίωση και την αναξιοπρεπή πλέον διαβίωση δεκάδων χιλιάδων νέων ανέργων, όπως και την παροχή μη αξιοπρεπών μισθών και συντάξεων σε όλους τους εργαζομένους και συνταξιούχους. Παρατηρήθηκε όμως και το φαινόμενο της προσβολής του ακαταλήτου ατομικού δικαιώματος των Ελλήνων πολιτών για σεβασμό της ανθρωπίνης αξίας, διότι ειδικός του Υπουργείου Οικονομικών επεδίωξε την καταναγκαστική ίσπραξη του διζωαστάκτου τέλους ακινήτων μέσω της απαξιωτικής για τον άνθρωπο απειλής διακοπής του ηλεκτρικού ρεύματος, το οποίο περιγράφεται ως διοικητική κύρωση. Αλλά πάντοτε, κατά παράδοση της παραγράφου 2 του άρθρου 28 του Συντάγματος, τα μέτρα αυτά δεν εφηρμόστησαν ούτε υπό τον όρο της αμοιβαιότητας, αλλά μονομερώς εις βάρος αποκλειστικός των Ελλήνων πολιτών και όχι των λοιπόν Ευρωπαίων εντός ευρωπαϊκών εταίρων. Και πρωτίστως, εφόσον ο συνταγματικός όρος της αμοιβαιότητας ελαμβάνεται υπόψη, πότε θα μπορούσε να έχει κάποια βασιμότητα μια σύμβαση με τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωζώνης, αν γινόταν επίσης δεκτό ότι είμαστε μια πολιτική και οικονομική ένωση με ενιαία κρατική οντότητα, οπότε και οι συνέπειες της ευρωπαϊκής κρίσεως χρέους θα όφυλαν να ισομερίζονται και να επιλήφθονται σε όλους τους ευρωπαϊκούς λαούς. Αντιθέτως, επειδή οι Ευρωπαίοι δανειστές μας και κυρίως οι Γερμανοί μας αντιμετωπίζουν σαν καλούς τους πελάτες, φαίνονται ακριβώς και είναι δανειστές και όχι αλληλέγγυοι συνοδοιπόροι σε ένα κοινό μέλλον ευημερίας και πρόοδου. Ενδιαφέρονται μόνο για την δική τους ευημερία. Ενδεικτικό αυτού του γεγονότος είναι η εντόνως χειμωνοβουμένη προσπάθεια της γερμανικής κυβερνήσεως να διασυνδέσει την χορήγηση της επομένης δόσεως του δανείου με την προμήθεια νέων αεροπλάνων της πολεμικής της βιομηχανίας. Το χειρότερο όμως είναι ότι η εφαρμογή των μέτρων αυτών του μνημονίου έγινε με αντιδημοκρατικό και αντισταγματικό τρόπο, καθώς ο ανωτέρων νόμος θεσπίστηκε με πλειοψηφία μικροτέρα των 3 των βουλευτών. Αλλά η εξακολούθηση της εφαρμογής των οσών μέτρων συντηρείται σήμερα με ακόμη πιο αντιδημοκρατικό τρόπο από μια κυβέρνηση που δεν θέλει τη λαϊκή εντολή, διότι δεν έχει εκλεγεί από το κυρίαρχο κρατικό όργανο στο οποίο ανήκει η εξουσία, δηλαδή τον ελληνικό λαό, και αυτό συνιστά την ιδέα βαρυτά και εκδοτή από τη συνταγματική ομαλότητα. Διότι η κυβέρνηση αυτή τοποθετήθηκε και κυβερνά κατά πρωτοφανή στα παγκόσμια χρονικά παράβαση του Συντάγματος, όπως ευθύς μόλις αισθανθείτε και μοναδική στην περίπτωση της δικής μας πολυκυμάντου και ταραχώδους συνταγματικής ιστορίας. Παρατίθεται τη λέξη του άρθρου 38 του Συντάγματος, το οποίο προβλέπει τα εξής. Αν ο Πρωθυπουργός παραιτηθεί, εκλείψει ή αδυνατεί για λόγους υγείας να ασκήσει τα καθήκοντά του, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας διορίζει Πρωθυπουργό αυτόν που προτείνει η κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματος, στο οποίο ανήκει ο απερχόμενος Πρωθυπουργός, εφόσον αυτό διαθέτει στην Βουλή την απόλυτη πλειοψηφία των εδρών. Η πρόταση γίνεται το αργότερο σε 3 ημέρες από την παραίτηση ή την έκλειψη του Πρωθυπουργού ή από την διαπίστωση της αδυναμίας του να ασκήσει τα καθήκοντά του. Η αδυναμία του Πρωθυπουργού να ασκήσει τα καθήκοντά του για λόγους υγείας διαπιστώνεται από την Βουλή με ειδική απόφασή της που λαμβάνεται με την απόλυτη πλειοψηφία του όλου αριθμού των βουλευτών, ύστερα από πρόταση της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματος στο οποίο ανήκει ο Πρωθυπουργός, εφόσον αυτό διαθέτει στην Βουλή την απόλυτη πλειοψηφία των εδρών. Σε κάθε άλλη περίπτωση η πρόταση υποβάλλεται από τα 2/5 τουλάχιστον του όλου αριθμού των βουλευτών. Διαρωτώμεθα επομένως ευλόγως στην προκειμένη περίπτωσή μας.
αν υπήρξε καμία παρέτηση του αντικαταστατέντος του Πρωθυπουργού. Ποτέ δεν υπήρξε τέτοια παρέτηση. Μήπως τότε ο αντικαταστατής αντιμετώπιζε κανένα πρόβλημα υγείας ή εξέλιξε απευθύνως? Προφανώς όχι. Μήπως έστω προσχηματικός ετέθη καμία άλλη περίπτωση αδυναμίας εκπληρώσεως των καθηκόντων του? Ουδενία. Ουδενία. Άλλωστε, διεκδικεί ακόμη την ηγεσία του κόμματος του και προφανώς στοχεύει στο να επανεκλεγεί. Όπως αντιλαμβάνεστε λοιπόν, η αντικατάσταση του Πρωθυπουργού θα έπρεπε να είχε συντελεστεί σε 3 και μόνο περιπτώσεις τις οποίες δικαιολογεί το Σύνταγμα της Ελλάδος. Δηλαδή, είτε λόγω παραιτήσεως του απελθόντος, είτε λόγω θανάτου αυτού, είτε εν περιπτώσει αδυναμίας εκτελέσεως των καθηκόντων του για λόγους υγείας. Αφού λοιπόν ουδενία αυτή περίπτωση υπήρξε, πώς είναι δυνατόν να ανετέθη η διακυβέρνηση της χώρας στον νυν ασκούντα χρέη Πρωθυπουργού? Πώς είναι δυνατόν ο νυν ασκών χρέη Πρωθυπουργού να συνάπτει διεθνείς συμφωνίες για διακανονισμούς χρεών που αποσκοπούν στην συμβατική οικονομική δέσμευση ημών και των επερχομένων γενναιών Ελλήνων? Αντιλαμβάνεστε ότι μόνο η διενέργεια εκλογών αμέσως θα είναι δυνατό να επιλύσει το πρόβλημα της διακυβερνήσεως της χώρας. Αλλά η εξακολούθηση της κατά τα προηγηθέντα της συνταγματικής ασκήσεως των πρωθυπουργικών καθηκόντων και μάλιστα χωρίς να έχουν καν προκηρυχθεί εκλογές σε συγκεκριμένο χρόνο που να έχει ήδη εξαντληθεί, συνιστά παραβίαση και τέρας διατάξεως του συντάγματος, όπως εξίσου αμέσως θα διαπιστώσετε, για την οποία αποκλειστικώς υπεύθυνοι την κάνουν άπαντες οι συμμετέχοντες στο παρόν αντισυνταγματικό κυβερνητικό μόρφωμα. Συγκεκριμένα παραβιάζεται η διάταξη στο άρθρο 52, το οποίο ορίζει τα ακόλουθα. Η ελεύθερη και ανώθετη εκδήλωση της λαϊκής θελήσεως ως έκφραση της λαϊκής κυριαρχίας τελεί υπό την εγγύηση όλων των λειτουργιών της πολιτείας που έχουν υποχρέωση να τη διασφαλίσουν σε κάθε περίπτωση. Συνεπώς, καθίσταται αντιληπτό ότι για την θέση και εφαρμογή των μέτρων του Μνημονίου ουδόλως εκτηρήθησαν, αλλά συνεχίζουν να παραβιάζονται οι προβλεπόμενοι στο Σύνταγμα όροι και προϋποθέσεις. Ωστόσο, τα ίδια αυτά ανυπέρβλητα αντισυνταγματικά ελαττώματα από τα οποία πάσχει το Μνημόνιο και τα οποία σήμερα συνιστούν τη σαφρή φάση όλων των δεινών της ελληνικής κοινωνίας, αποτελούν συνάμα, και όσο και αν φανεί παράδοξο, και την μοναδική βάση της ελπίδος για την ανάταξη της πατρίδος, επειδή βάσει ακριβώς του συντάγματος είναι παντελώς αδύνατο να θεραπευτούν. Και τούτο, διότι ακριβώς λόγω της αντισυνταγματικότητας, ο ελληνικός λαός δύναται, μέσω όμως μιας μελλοντικής υγιούς πολιτικής ηγεσίας, να καταγγείλει ως άκυρη τη συμφωνία ολοκλήρου τεπαρχούς επικοδομήματος, το οποίο με μία λέξη προσδιορίζεται με τον όρο μνημόνιο. Το ζήτημα που πρέπει να μας απασχολήσει λοιπόν όλους είναι πώς θα φροντιστεί ο λαός να αντικαταστήσει συνήθως την βουλευτική και εκτελεστική εξουσία της Ελλάδος. Ειλικρινώς πιστεύω ότι επ' αυτού θα πρέπει όπως άνος χώνουν τα σκαρδίας. Πάντως, τρόποι νομικής αντιμετωπίσεως των εκ του μνημονίου ανακυψάντων και καθημερινώς ανακυκτών νομικών προβλημάτων υπάρχουν πολλοί. Οι ενδεικνυόμενοι εξ αυτών συνίστανται κυρίως στην άσκηση αιτήσεων ακυρώσεως κατά των αποφάσεων και διοικητικών πράξεων που επιβάλλουν οι μνημονιακές κυβερνήσεις μέσω των αρμοδίων κατά περίπτωση δικαστηρίων και η αναδρομική διεκδίκηση των αχρεωστήτως εισπραχθέντων ποσών των μισθών, συντάξεων και φόρων. Στο να αξιώνουν οι πολίτες επιμόνως και σε κάθε περίπτωση από τους δημοσίους λειτουργούς να μην εφαρμόζουν τις σχετικές με το μνημόνιο διατάξεις και μέτρα. Και κυρίως στην απέτηση διενεργείας αμέσως βουλευτικών εκλογών σε συγκεκριμένο χρόνο για την ανάθεση της εξουσίας της κυβέρνησης στελεχωμένη από ειλικρινείς Έλληνες και κυρίως χριστιανούς ορθοδόξους ηγέτες και για την ανάλογη αντικατάσταση των μελών του Κοινοβουλίου. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να σας πληροφορήσω ότι στα πλαίσια των καταστατικών της σκοπών η Εστία Πατερικών Μελετών έχει προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας για την ακύρωση της αποφάσεως του Υπουργού επί των Οικονομικών με την οποία επευλήθη το απάνθρωπο τέλος ακινήτων, το οποίο τέλος ακινήτων συνοδεύεται από την αποκλειστική διοικητική κύρωση της διακοπής παροχής του ηλεκτρικού ρεύματος. Παράλληλα, εξεργαζόμεθα σχέδιο προσφυγής στο Συμβούλιο της Ευρώπης
για τη συνεχιζομένη προσβολή των ελευθεριών και ατομικών περιουσιακών δικαιωμάτων εις βάρος ολοκλήρου του ελληνικού λαού. Στο σημείο αυτό θα μπορούσα να πω ότι έχω ολοκληρώσει